Το έρωτας το θέλησε μαζί εγώ και εσύ. Να λιώσουμε τα ρούχα μας, να μείνουμε πισί. Μου έκανε τρομερή εντύπωση λοιπόν ο τίτλος όταν το άκουσα. Γυναικεία πόδια σε αντρικά παπούτσια. Εντάξει, όταν ακούς λοιπόν τον τίτλο, είναι λογικό να αναρωτιέσαι τι είναι αυτό, ας πούμε. Οπότε και εγώ όταν άκουσα τον τίτλο, κοίταξα τα πόδια μου, τα φαντάστηκα σε αντρικά παπούτσια και χαμογέλασα. Σίγουρα λοιπόν ο τίτλος δεν σε αφήνει αδιάφορο, εφόσον πρώτον δείχνει ότι ο συγγραφέας διαθέτει χιούμορ, βασικό όπλο επιβίωσης για όλους τους τομείς. Και παράλληλα συνδυάζει με ενδιαφέρον τρόπο το αρσενικό με το θηλυκό στοιχείο, ή ας πούμε το ασυμβίβαστο, που προσπαθεί να συμβιβάσει και να χωρέσει δύο πλευρές σε ένα παπούτσι. Έτσι είναι κάθε του ιστορία. Εμμυρίζει από αισθήσεις και συναισθήματα. Του υπενθυμίζει ότι τα πολύτιμα πράγματα είναι δωρεάν, όπως ο μόνιμος τίτλος ενός από τα διηγήματά του, αρκεί να μην φοβόμαστε να τα προσεγγίσουμε. Να μην βολευόμαστε στο γεγονός ότι έχουμε μάθει να πληρώνουμε για όσα εν τέλει δεν αξίζουν τόσο. Θα μπορούσα να πω για απ' έξω, αλλά για σίγουρα έτσι, τα θυμάμαι για απ' έξω. Πες το και ελεύθερα και χαλαρά. Λοιπόν, πες τα απ' έξω, ρε, για να επειδή πες μπορώ απ' έξω. Άστο, τώρα τα πήρα. Πες τα απ' έξω. Πες το, άστη λυρικότητα, πες τα απ' έξω τώρα τέλος. Δεν μπορώ να ακούω, μπορώ να τα πω απ' έξω τώρα. Ξέρεις τι, έχω όμως, δεν μπορώ να τα συνδέσω με τους τίτλους, γιατί μπορώ να τα πω ένα-ένα, αλλά υπάρχει πιο πολύ ώρα. Λοιπόν, αυτό το λέω, δεν είναι, επειδή έχω τους τίτλους, δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, όπως συντώνεις αυτό, δεν είναι θέμα. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω για το πρώτο του διήγημα, το δωρεάν, έχασε τώρα το νήμα. Είναι ότι αυτό που μου αρέσει στο Γιάννη είναι αυτός ο δρομητισμός του, και αυτό φαίνεται από το πρώτο διήγημα που ξεκινάει με το δωρεάν, που σου λέει ότι να τολμήσεις να πετύχεις σε μια αγκαλιά ενός αγνώστου. Γιατί αυτό είναι τελικά, οι ανάγκες κάθε ανθρώπου, ακόμα και άλλος να είναι ο άλλος, είναι γνωστές και αναγνωρίσιμες. Σε μια άλλη του ιστορία πάλι, μας γυρίζει πίσω στην εποχή των γραμμάτων, στο τελευταίο γράμμα. Και όταν λέω γραμμάτων, εννοώ κυριολεκτικά για το φάκελο με το γραμματόσημο, που παλιά περιμέναμε με αγωνία, με λακτάρια και προσμονή να το ανοίξουμε. Και σε αντίθεση που τώρα συνήθως ξέρουμε τι να περιμένουμε σε ένα γράμμα, λογαριασμούς. Οι ήρωες του πάντως λένε πολλά γι' αυτό. Ίσως θέλουν να αποκαλύψουν λίγα οι ήρωες, διαβάζοντας διήγημα το διήγημα, όλο και κάτι θα καταλάβετε. Αν δεν διαβάσαμε καθόλου το βιογραφικό, θα μπορούσαμε να υποθέσουμε ότι ο συγγραφέας έχει την ίδια ηλικία που έχουν οι περισσότεροι ήρωες. Πολλοί συγγραφείς νομίζουν ότι γράφοντας για νέους, ότι θυμούνται και ακριβώς πώς νιώθανε. Η νέα γενιά αλλάζει. Ο Γιάννης ίσως επειδή είναι συνέχεια και με μαθητές, είναι σαν τους μαθητές που περιμένουν το διάλειμμα, έχουν ήδη στρίψει το τσιγάρο και περιμένουν πότε θα κατεβούν κάτω να το καπνίσουν. Η φρεσκάδα βέβαια του πνεύματος, η αθωότητα, η αγνότητα, παρότι και είπε όλα αυτά για το ρομαντισμό, μάλλον είναι αρκετά αγνός και ρομαντικός ο ίδιος. Αρχίζει να νιώθει τον πρώτο έρωτα, αρχίζει να αγωνιά για το αν ο άγγελος θα καταφέρει με την εκλεκτή της καρδιάς του, ο οποίος από τους δύο φίλους θα κερδίσει την καρδιά της Ελληνογερμανίδας Καλονής. Σε όλες τις σελίδες είναι ένα διάχυτος ο σημαντικός ρόλος της φιλίας. Εκεί πέρα δεν έχουν προλάβει ακόμα να γίνουν προφανώς κουμπάρι γιατί είναι ακόμα μικρή. Ο Γιάννης. Τους φίλους, συγγνώμη, τους έχω κάνει κουμπάρους τους περισσότερους. Παιδιά, δεν μπορώ άλλο. Ξέρω, 3 έχω κάνει. Σιγά σιγά, μην μου λέτε πολλούς. Γι' αυτό λέω. Εδώ πέρα είναι και λες δεν πληρώνω μετά. Βέβαια, διαβάζοντας μπορούμε να σκεφτούμε ποιοι θα γίνουν κουμπάρι στη συνέχεια. Λοιπόν, ο φίλος στο διηγήματα θα κάνει τα πάντα για τον φίλο του. Θα ξυπνήσει χωρίς να παρεκκομίσει τα ξημερώματα. Ελπίζω να το κάνεις αυτούς τους φίλους, να τους χτυπάς στην πόρτα 3 ώρα τα ξημερώματα. Γι' αυτό πρέπει να κλείνετε οι φίλοι του, να κλείνετε τα τηλέφωνα σας στο πράγμα καλού κακού. Γιατί νομίζω ότι μπορεί να πει τον πόνο του οποιαδήποτε ώρα και εδώ πέρα οι ήρωες θα τον πούνε χωρίς να δίνουν συμβουλές 3 ώρα τη νύχτα, δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Περιμένουν στη βεράντα, αφήνουν την κοπέλα τους στο κρεβάτι και περιμένουν στη βεράντα το τηλεφώνημα του Γιάννη να τους πει πως θα πήγε με την δική του κοπέλα. Είναι πάρα πολύ καλοί όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, ο Γιάννης πάντως για όποιον έχει την τύχη να το γνωρίζει, είναι σίγουρο ότι είναι καλός φίλος. Αν και εδώ που τα λέμε σήμερα πίνει για βότκα μόνος του, δεν είπε θέλει εσύ. Γιάννης πίνει Γιάννης πίνει τώρα. Και το γεγονός ότι πρέπει κάποιος να είναι καλός φίλος το θεωρεί αυτονόητο και το περνάει ευθόρμητα και στους ήρωές του.
Ακόμα και όταν κινδυνεύει μια φιλία να χαλάσει, βρίσκει τον τρόπο να δείξει ότι στην πραγματικότητα τίποτα δεν μπορεί να βγει ανάμεσα σε δύο φίλους, ακόμα και όταν όλα συνηγορούν προς το αντίθετο. Είναι φανερό ότι η ζωντάνια των ηρώων του πολλές φορές πηγάζει από το γεγονός ότι πολλά από τα γεγονότα που περιγράφονται φαίνεται ότι τα έχει βιώσει ο ίδιος ή πολύ κοντινά του πρόσωπα. Ευχαριστούμε. Παιδιά, δεν την πλήρωσα καθόλου, ήταν μόνη της χωρίς να πάρει φράγκο. Λοιπόν, για ακούστε λίγο μια ωραία ιδέα και το ξεφτύλισμά της. Λοιπόν, είναι στο Μπέμπιδες, τώρα είναι η ηλικία μου όπως καταλάβατε. Λοιπόν, λέει τώρα, τέλος πάντων, ήσουν πολύ απότομος μαζί της. Γιατί κρίνεις τόσο αυστηρά τους ανθρώπους, μωρέ? Δεν έχεις άδικο, το παρακάνω μερικές φορές. Πιστεύω απόλυτα όμως ότι τις γαμημένες χαραμάδες που μας δείχνουν ουρανό, εμείς μπορούμε να τις ανοίξουμε και να τις κάνουμε παράθυρα και πόρτες ή να τις κλείσουμε και να ζούμε στο κατάμαυρο σκοτάδι. Πω ζωγράφισες πάλι δικέ μου, ξύπνησε ο ποιητής μέσα σου. Πώς σου ήρθε αυτό με τις χαραμάδες? Μην ξεχάσω να πω στη γυναίκα μου να μην ξαναβάλει μονοτική ταινία στις χαραμάδες. Έχει μια ψύχωση ότι μπαίνει πολύ σκόνη αν δεν τις καλύψει. Αν της πω ότι εκτός από σκόνη μπαίνει και ουρανός, λες να την πείσω? Έλα ρε, κόψε το δούλεμα. Δηλαδή σου φάνηκε ρομαντικό αυτό που είπα? Έτσι μου φάνηκε. Από σήμερα πάλι μόνος λοιπόν. Πάλι μόνος. Τι λες, μου πάει το πουκάμισο της μοναξιάς? Θα σου πηγαίνει πάντα μέχρι να βρεις τον άνθρωπό σου. Και πώς θα καταλάβω ρε μεγάλε ποιος θα είναι ο άνθρωπός μου? Εύκολα. Μαζί του θα νιώθεις πάντα ολόγυμνος, αλλά ποτέ δεν θα νιώθεις κρύο. Ευχαριστώ. Αποσπάσματα. Γιατί πριν κάναμε μια πρόβα με την Ελπίδα, αλλά ήταν ένας άντρας και μια γυναίκα. Κάνετε πρόβα, ρε. Κάνετε πρόβα, κάντε, παίξτε. Απλώς λέω ότι Sorry, δεν ξέρω τι έχουν κάνει πίσω από την πλάτη μου, παίξτε. Όχι, άλλο λέω. Ήταν δύο γυναικείες φωνές και κάναμε έναν άντρα και μια γυναίκα. Κάτσε, σε ποια σελίδα είναι για να κάνω τον άντρα? Sorry, θα κάνω τον άντρα. Η υπερένταση που είχε, επειδή ήταν μπροστά του η Ιλιάνα, τον έκανε να πατήσει τρέμοντας κατά λάθος 2 φορές το 0. Οι 30 μαθητές μου αξίζουν για 300, της είπε προσπαθώντας να χειριστεί με χιούμορ το λάθος του. Ο καθηγητής τους δηλαδή για πόσους αξίζει, τον ρώτησε η Ιλιάνα, ενώ τα καστανά της μάτια, το βίζω καστανά, το κοιτούσαν έντονα. Ήταν ψηλή κοπέλα με ωραία χαρακτηριστικά και σώμα μοντέλου. Ήταν επίσης πολύ θερμή και δοτική με τον Άγγελο. Τον αγαπούσε. Stop. Λοιπόν, παιδιά, για να σας απαλλάξω, κατάλαβα ένα πράγμα κατάλαβα γιατί δεν είχα συνονοηθεί εδώ με τις συνομιλήτριές μου. Είναι αυτό που λέμε το γυναικείο ενδιαφέρον, παιδιά, ειλικρινά. Πού το βρήκαν αυτό ενδιαφέρον? Μα την Παναγία το πιο αδιάφορο μου ήταν, έτσι. Μα την Παναγία, το λέω στεγνά, είναι όμως φαίνεται γυναικείος τρόπος προσέγγισης. Είπαμε να το ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ακούστε το συγγραφέα τώρα τη διάλεξη αυτό. Λοιπόν, θέλω και θα το λήξω. Και έχουν κολλήσει με μια τύπισσα. Τους λέω, ρε παιδιά, να μην το λέω γενικώς, ρε παιδί, ρε, του λέω έτσι, να μην πω κι όνομα. Ρε εσύ, του λέω, δεν είναι αυτή για σένα ρε, αυτή κοιτάζει 5-6 να πούμε, σε έχει για καμπάτζα, μην την παίρνεις όλο τηλέφωνο, στο φτύσιμο, σε έχει γραμματώσιμο ή σε κολλάς, όλο την παίρνεις, σταμάτα. Γιάννη, έχεις δίκιο, δεν την παίρνω ρε, άντρας ρε, εγώ θα καθαρίσω. Με παίρνει μετά από 1 ώρα, Γιάννη δεν άντεξα την πύρα. Λοιπόν, οπότε τη σκέφτηκα, εκείνη την ώρα σκέφτηκα τρομερό. Παρόλο, προσέχετε τώρα τη μαγιά σας που λέω αυτή τη στιγμή και αν είναι κανείς της κινητής τηλεφωνίας, του δίνω την πατέντα δωρεάν, αυτό δεν υπάρχει που έχω σκεφτεί, ενώ πληκτρολογώ και στοχεύω 2 λεπτά να βρω το πλήκτρο στο Facebook, να πετύχω το πλήκτρο, αυτό σας ρίχνω 100 χρόνια μπροστά. Κοιτάξτε τώρα τι πάμε τη τεχνολογία μέσα συγγραφέας τώρα. Λοιπόν, προσέχτε με τώρα σκηνικό. Τέλος, εσείς σταματάτε τα κλείσατε, ωραία. Λοιπόν, άκουδα. Λοιπόν, ρε, την έχω πάρει τουλάχιστον 4 φορές τηλέφωνο και δεν απαντάει. Κατάλαβα, εφαρμόζει την τεχνική γραμματώσιμος, ευθύνη για να κολλήσεις, που να ήξερε ότι είσαι ήδη κολλημένος. Και πάμε τώρα στο κορυφαίο μου, προσέξτε με. Τι να κάνω ρε, έχω χάσει το μυαλό μου. Το κακό είναι ότι δεν παρέχει καμία κινητή τηλεφωνία το πρόγραμμα ηλεκτροπληξία. Τι λες ρε, τι είναι πάλι αυτό?
Είναι το μόνο πρόγραμμα που θα σε βοηθούσε. Η ιδέα μου είναι απλή. Αν είχε ενσωματωμένο το κινητό σου αυτό το πρόγραμμα, κάθε φορά που θα προσπαθούσες να πατήσεις το πλήκτρο με το όνομά της, θα την αζώσουν αυτόματα από το ρεύμα. Έτσι, δεν θα σε περνούσε για λυσασμένο και θα νόμιζε ότι της κάνεις χαλαρή προσέγγιση. Μετά τις 4 συνεχόμενες ηλεκτροπληξίες, η 5η φορά θα είναι χωρίς συνέπειες για το χρήστη. Καταπληκτική ιδέα, ρε. Αφού το ένα χέρι θα έχει παραλύσει από το ηλεκτροσόκ, θα μείνει το άλλο ελεύθερο για να πραγματοποιήσει την 5η κλίση. Τέλειο. Τώρα που το λες, μου ήρθε μια βελτίωση του προγράμματος για να γλιτώσει ο χρήστης την παράλυση. Η ρύθμιση θα δίνει μόνο 3 ηλεκτροπληξίες και την 4η φορά η κλίση θα γίνεται ελεύθερα. Αυτό είναι το ιδανικό πρόγραμμα για Ελλάδα, γιατί θυμίζει σε όλους τις πίτσες, όπου στις 3 η μία είναι δώρο. Ρε, δεν κόβεις τις μαλακίες να μου πεις τι να κάνω με την περίπτωσή της. Χαλάρωσε, Άγγελε, χαλάρωσε. Γελάει. Της άρεσε αυτό, είδες το παιδί είναι κριτήριο. Να ρε, το παιδί είναι κριτήριο. Δεν μου λέτε τώρα φωτοτυπίες. Λοιπόν, για πρόσεξε με εδώ. Λοιπόν, χαλάρωσε, Άγγελε, χαλάρωσε. Δυστυχώς για σένα πρέπει να την ξαναπάρεις τηλέφωνο. Με δουλεύεις? Όσο πια να ρίξω τον εγωισμό μου, στο πάτωμα έχω πέσει. Ρε εσύ, ο εγκέφαλος των γυναικών καίει κάποιες φορές άλλα καύσιμα από τον δικό μας. Δεν το έχουμε πει. Ξέρεις τι θα λέει στις φίλες της αν δεν συνεχίσεις να τηλεφωνείς? Τι ρε, πάει το γυναικείο μου τώρα. Δεν με διεκδίκησε, δεν με διεκδίκησε, δεν με διεκδίκησε. Είπε ο Κώστας με ένα σιάρι και η παραπονεμένη γυναικεία φωνή, κάνοντας τον Άγγελο να λυθεί στα γέλια. Ξέρεις βέβαια ποιο είναι το άλλο σενάριο όταν παίρνει κανείς συνέχεια τηλέφωνο, τον προκάλεσε ο Άγγελος. Ποιο ρε? Ατολισασμένο, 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 είπε ο Άγγελος με εξίσου ναζιάρη και αγανακτισμένη γυναικεία φωνή, κάνοντας αυτή τη φορά τον Κώστα να λυθεί στα γέλια. Το δίλημμα όμως δεν ήταν καθόλου για γέλια, κυρίες μου. Λυσασμένος ή αδιάφορος? Είδες, σταμάτησε και το παιδί το σκέφτεται. Λυσασμένος ή αδιάφορος? Τη βλέπεις την τέμη, από τώρα ψάχνετε, Δημήτρη, τη βλέπεις έτσι. Λυσασμένος ή αδιάφορος, μου άρεσε πολύ. Λοιπόν, επειδή έχει έρθει και ο φίλος, δεν τον περίμενα με την καμία από Κόρινθο, ήρθες Δημήτρη, από Κόρινθο, έπαθα πλάκα τώρα. Ο κύριος με τα μουσια εδώ πέρα δεξιά, έχει έρθει Κόρινθο, σκεφτείτε, του κάνα μάθημα στη στρατιωτική σχολή ξένων γλωσσών γερμανικά. Έχει υπέροχα παιδάκια, έπαθα πλάκα που μου ήρθε από Κόρινθο, συγκινήθηκα και επειδή το κοριτσάκι τώρα με τα λόγια, γιατί τα παιδιά τα έχω κριτήριο, οπότε λίγο αρχίζουν και τέτοιο, γουστάρω να μας παίξει ένα τραγουδάκι, Σταύρο, για να ξυπνήσει το πιτσιρίκι του φίλου μου του Δημήτρη. Κουκλάρα μου, πώς τη λένε ρε Δημήτρη? Πώς τη λένε? Ντάνι. Να τα ευρωπαϊκά σε φόρτωσα γερμανικά κόλπα, έτσι, ωραία. Λοιπόν, θα παίξει ένα κομματάκι, θα το αφιερώσουμε στη μικρή. Άκουρε Ντάνι το τραγουδισταρά εδώ, θα το σκίσει τον οδεικτό σφαγιανάκι, το βλέπεις έτσι, δεν είναι καλός. Λοιπόν, το τραγούδι το συγκεκριμένο, παιδιά, ήταν μπαίνω στο πρόγραμμα, έτσι δεν τα έχουμε, είναι στο δεύτερο διήγημα, στο τελευταίο γράμμα, όπου για να καλύψω τις στιχουργικές κοτσάνες που έχω γράψει και για να μην το πάρετε στα σοβαρά, έγραψα, ας πούμε, για να καλύψω τον εαυτό μου, λέει ο τύπος, θα τρελαθώ, το συγκεκριμένο τέλος πάντων, ότι το γράφουνε καψούριδες και λέω έτσι, ας πούμε, για να μην το πάρουν στα σοβαρά ο κόσμος και πει μα δεν έγραψε καλό στίχο αυτό το παιδί. Λοιπόν, ο Σταύρος ο Παντέρμαλης, να πω κάτι ρε Σταύρο πριν ξεκινήσουμε, του το πήγα επαγγελματικά και του λέω ρε Σταύρο, μου γράψει κανένα τραγούδι, ότι κάνει ο κόπος να το πάρεις και μου λέει το εξής κουλό, μου λέει Γιάννη, αν δεν το γουστάρω, δεν το γράφω, δεν υπάρχει περίπτωση, στείλ το μου email και θα σου πω. Του το στέλνω και μου γράφει ρε παιδιά τη μαγική λέξη που τη λέω όταν μου συμβαίνει σπάνια πια σε κάποια γυναίκα και μου λέει ρε Γιάννη, μου έκανε κλικ. Λέω αυτό το καψουροτράγουδο, κλικ, μου λέει μου έκανε κλικ. Το θεωρώ καψουροτράγουδο. Λοιπόν, πώς τη λένε? Ντάνι, άκου τον τραγουδισταρά εδώ, άκου τον. Πάμε ρε Σταυρό. Αν δεν είσαι χάσει μικρή δεύτερο, εγώ εσύ φταίξε. Λοιπόν, πάμε.
μπήκε η πνοή μου, κρότουσε μέσα η καρδιά, δεν έβγαλα ούτε μιλιά, μου πιάσε το κορμί μου, όταν σε πρώτο άκουσα, γελάγησαν τα εικόνια, νεράιδες στήσανε χώρο, υψωθήκαν στον ουρανό του κόσμου τα μπαλκόνια. Ο έρωτας το θέλησε, μαζί εγώ κι εσύ, να λιώσουμε τα ρούχα μας, να μείνουμε μισοί. Ο έρωτας το θέλησε, μαζί εγώ κι εσύ, να λιώσουμε τα ρούχα μας, να μείνουμε μισοί. Όταν σε πρώτο άγγιξα, διαλύθηκα εντός μου, στα χάδια σου και στα φιλιά, σε κάθε νέα σου φωτιά, έσβηνε ο εαυτός μου. Ο έρωτας το θέλησε, μαζί εγώ κι εσύ, να λιώσουμε τα ρούχα μας, να μείνουμε μισοί. Ο έρωτας το θέλησε, μαζί εγώ κι εσύ, να λιώσουμε τα ρούχα μας, να μείνουμε μισοί. Μπράβο ρε. Λοιπόν, να πω κάτι για τον Σταύρο, γιατί είναι και ο μορφάντρας όπως βλέπετε. Μα όταν έχω κάτσει με τα Feng Shui εδώ, όταν έχω κάτσει με τα Feng Shui του τρίτου μνήματος δεξιά και καταλαβαίνετε τους χωρισμένους, καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει, έτσι. Έχω κάτσει με τα Feng Shui. Λοιπόν, απλά, και είμαι και Σαββατογεννημένος εγώ, μεγάλο Σάββατο, ευχαριστώ. Μεγάλο. Λοιπόν, έγινε το εξής, γιατί νόμιζα και καλά, λένε έχω χιούμορ στο βιβλίο, με έστειλε μια ξαδέρφη μου, παιδιά, διάβαστο. Λοιπόν, είναι παντρεμένη με 3 παιδιά στην Πάρο, την έχω πάρει πριν 2 εβδομάδες τηλέφωνο και της λέω, ρε Στέλλα, εντάξει, να πούμε, θα σου το πω, να πούμε, άντε να πούμε, εντάξει, έβγαλα το πρώτο μου βιβλίο. Αφού μου αρχίζει τα ωραία, μπράβο ρε Γιαννάρα, μπράβο ρε ξάδερφε, μπράβο να πούμε το έχεις, μπράβο, με φοβερό, θα το παραγγείλω, θα μου το στείλουνε πάρω τα τέτοιο. Όπως μου τα λέει αυτά, ξαφνικά παιδιά, την πιάνουν τα γέλια. Γελάει 2-3 λεπτά και της λέω, sorry ρε Στέλλα, να πω, γιατί γελάς. Λέει Γιάννη μου, λέει, επειδή μου λέει ρε παιδί μου τα έχεις φτιάξει με κάποιες κοπέλες που τις ήξερα και από αυτές που τα έχεις φτιάξει δεν παντρεύτηκες καμία, νομίζαμε όλοι στο show και το έχουμε πει, αφού ο Γιάννης τα φτιάχνει και τα χαλάει συνεχώς, θα μείνει στο ράφι. Αλλά ρε Γιάννη, δεν πιστεύαμε ποτέ ότι θα μείνει στο ράφι ως βιβλίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω άμα είναι να μείνω στο ράφι να μείνω σαν βιβλίο, αλλά και κανονικός να μείνω μια χαρά με βλέπω. Λοιπόν, δεν θέλω να σας κουράσω, σας λέω με τα ψαμένα μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε όλοι εδώ.
Το Σταύρο τον Ασχημάντρα θα τον ακούσετε κάτω σε όλα δικά του, ωραία και όμορφα. Μην ξεχνάτε, τα έχει με τη Βίκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Ελπίδα, την Έρικα. Συγγνώμη, τώρα θα κάνω και κάτι που το κάνανε, δεν είμαι τραγουδιστής, αλλά ένα πράγμα δεν μου αρέσει πολύ ο χαρακτήρας των έντεχνων, αλλά μου αρέσει όταν τελειώνει η παράσταση που λένε, ξέρεις, και στο έτσι ήταν και στο αλλιώς. Λοιπόν, στο βίντεο είναι ο Κώστας ο Παντούλας, που είναι, δεν μπορείτε να δείτε δουλειά του, είναι και φοβερός σκητσογράφος. Ένα χειροκρότημα για τον Κώστα τον Παντούλα. Παιδιά, κορίτσια, συγγνώμη πάλι, τα έχει με τη φίλη μου τη Δανάη. Μην πλησιάσετε, τι ωραίο βίντεο πήρες Κώστα, τι ρομαντικός, τα έχει με τη Δανάη, δυστυχώς ο μόνος όμορφο άντρας επιμένω είμαι εγώ. Λοιπόν, Κώστας Παντούλας στο βίντεο. Θα ευχαριστήσω τον Σάμι τον Γαβριλίδη που με έβαλε στις εκδόσεις του. Και εκεί που λένε, ξέρω εγώ, οι χολύπτες κλπ. Εγώ θα πω τις κοπέλες στα τηλέφωνα ήταν η Λένα η Ματσιόρη που είναι και υπεύθυνη σχέσεων, η Σοφία και η Μαρία που έπαιρναν τηλέφωνο ευγενέστατες, μπέρδευα τις φωνές τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά, να είστε καλά και να ακούσετε το Σταύρο και επίσης οι πολύ φίλοι τώρα, επειδή θέλω να τους τα σούρω στις αφιερώσεις, μην έρθουν να τους γράψω τώρα αφιερώσεις στο καφέ. Και τα σχετικά και οι άλλοι που έχουν υπομονή μπορώ να τους γράψω και μετά και να μην πάρετε το βιβλίο, δεν πειράζει γιατί έχει και σας είπα κατάλληλα πράγματα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ είναι ένα δικό σας. Λοιπόν, ο Ασχημάντρας θα παίξεις κάτω, Σταύρο, ο Ασχημάντρας κάτω και εδώ πέρα χαλαρά, μουσικούλες, πραγματάκια. Βρε, βλέπω είσαι έτοιμη για μαμά εσύ, παίζει πολύ ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ παιδιά.